Οι άλλοι που είναι τώρα όμως? Μπες με πάω στους άλλους. Προσοχή, εδώ είναι. Από εδώ, έφυγε! Από εδώ! Μπιχτές βάρισα ρε μες στο πυκνό. Δεν μπορώ να τον πάρω, ρε. Μπας πήρε κανένα σκάκι και έπεσε. Όχι ρε το μπούστι ρε, όχι ρε το μπούστι ρε, πολύ πυκνό ήταν ρε. Καλά ρε, τι τρετάσο δεν βλέπατε, από κάτω βγήκε. Ποιο μπερδεύτηκε, είναι δυνατόν να μπερδεύτηκε, κατέβηκε με δίωξη από κάτω. Εντάξει, τραυματισμένος ήταν, μπράβο. Έλα, τραυματισμένος ήταν.
Όχι, θα περιμένανε να τον τουφεκίσεις εσύ. Ναι, ας έβγαινε. Τον τραυμάτισα ρε. Μες στο πυκνό βάρισα. Αφού τις βλέπεις, άιντε πια. Ρε τις βλέπω βγαίνουν εδώ, τις αγγιτάνε. Τι να σας πω τώρα, να σας φιλήσω. Να σας φιλήσω, αυτόν δεν θα τον ξαναπάρω μαζί. Αυτός είναι μόνο για μάγουλα. Μπράβο ρε κορίτσια. Μπράβο ρε. Έλα Μίτσο, έλα. Τι μπράβο ρε κορίτσια, εγώ του φέξαμε στο πυκνό. Εσύ του βέξες. Μπράβο μαλλιωμένες φίλες. Όχι, δεν θέλω να με φιλήσεις. Δεν θες. Όχι. Πατσά δεν με κάλεσες να φάω. Μπράβο ρε κορίτσια. Όχι, μου λες δεν κατέβηκε. Είναι δυνατόν δεν κατέβηκε. Ρε δεν κατέβηκε ρε εδώ μέσα. Καλά ρε, τα σκυλιά κατεβήκανε με Ο λαγός ήταν εδώ μέσα. Πάρ' τόνα, πάρ' του τόνα. Πάρ' του τόνα. Πάρ' του τόνα. Βάσ' το τόπο. Βάσ' το τόπο, έλα. Πάρ' του τόνα, πάρ' του τόνα. Πάρ' του και το μάγουλο πάρ' του. Και το μάγουλο πάρ' του. Καλός λαγός. Λάγαρος. Θα τον πάρουν από εκεί, θα τον πάρουν. Είσαι, μπράβο. Μπράβο, όπα, έλα. Κάτσε ρε, θα σε χαϊδέψω, πάρ' το προς. Έλα εδώ μαζί, έλα εδώ. Ποιος τον έπιασε, ποια τον έπιασε. Η Λίζα τον είχε ρε. Έλα εδώ, κοφελάρα μου. Μπράβο ρε κορίτσια, μπράβο. Εγώ σου είπα ρε,